Από εκεί μέσα βγαίνει κρύο νερό. Είδες. Φοβερή σπηλιά, Φοβερή σπηλιά, έτσι. Εδώ χωράει όλη η βάρκα μέσα. Έλα, πάρε. Είναι ένα κούτο. Wow. Τέλεια. Όχι αγάπη μου, έλα εδώ. Μασούλη, έλα μην γίνει κανένα. Τι ωραία χρώματα επάνω εδώ. Πάρε το θόλο επάνω, έχεις ταλακτίτες, κοίτα. Βλέπεις, κοίτα μάρμαρο είναι αυτό, όλο μάρμαρο. Αυτό που βλέπεις όλο μάρμαρο το άσπρο. Τι σε κράζει. Τέλεια. Και τα ψαράκια που πηδάνε εκεί. Σιγάρες στο μάρμαρο. Κράτη λίγο να βάλω τη μάσκα να πάω λίγο από εκεί. Παίρνει, την έχω αφήσει να παίρνει λίγο. Ναι, γιατί είναι ωραίο κομμάτι αυτό. Ακίνητη έτσι.